Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα έχουμε ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, οι οποίες κατά μία έννοια αντανακλούν την ουσία του σημερινού μαθήματος, που καλεί το νου μας να κάνει κάτι πολύ παράξενο. Να αναγνωρίσει τι είμαστε στα αλήθεια. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 114, που μας δίνει την ευκαιρία να δούμε δύο ιδέες που έχουμε δει με νέα μάτια. Είμαι πνεύμα. Η επανάληψη από το μάθημα 97 και θα δεχθώ το ρόλο μου στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία, η επανάληψη από το μάθημα 98. Ας δούμε ποια είναι η πρακτική που μας προτείνει για σήμερα. Αφιέρωση μας λέει τα πρώτα 5 λεπτά αφού ξυπνήσεις και τα τελευταία πριν κοιμηθείς. Αυτό σημαίνει ότι εσείς θα πρέπει να ρίχνετε μια ματιά πριν ξεκινήσει αυτή η μετάδοση του μαθήματος, από πριν, για να το έχετε έτοιμο. Και ύστερα τι θα πούμε? Είμαι πνεύμα, είμαι ο Υιός του Θεού. Κανένα σώμα δεν μπορεί να περιέχει το πνεύμα μου, ούτε και να μου επιβάλλει έναν περιορισμό που ο Θεός δεν δημιούργησε. Κρατήστε αυτή την ιδέα, γιατί θα τη χρειαστούμε και για τις απαντήσεις στις ερωτήσεις σήμερα. Η δεύτερη ιδέα. Θα αποδεχτώ το ρόλο μου στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Τι μπορεί να είναι η λειτουργία μου παρά να δεχτώ το Λόγο του Θεού, ο οποίος με έχει δημιουργήσει για αυτό που είμαι και θα είμαι για πάντα. Τι σημαίνει όμως είμαι πνεύμα? Μας λέει, είσαι το πνεύμα που έχει πρικιστεί με όλη την αγάπη, την ειρήνη και τη χαρά του πατέρα σου. Είσαι το πνεύμα που ολοκληρώνει τον εαυτό του και που μοιράζεται με αυτόν την αποστολή του ως δημιουργός. Την αποστολή του και τη λειτουργία του θα συμπληρώνουμε. Αυτός είναι πάντα μαζί σου, όπως και εσύ μαζί του. Και όπως είπε ο Ιησούς στο κατά Ιωάννη, ότι εγώ είναι το πατρί και ο πατήρ είναι μη εστίν. Ότι είμαι στον πατέρα, μέσα στον πατέρα και ο πατέρας είναι μέσα μου. Και ας δούμε τι σημαίνει επίσης η δεύτερη ιδέα για σήμερα. Θα αποδεχθώ το ρόλο μου. Πνεύμα είμαι, ο Άγιος Υιός του Θεού, ελεύθερος από όλους τους περιορισμούς, ασφαλής, θεραπευμένος και ακέραιος. Ελεύθερος να συγχωρώ και ελεύθερος να σώσω τον κόσμο. Πώς θα το κάνω αυτό? Δεν θα το κάνω μόνη μου. Δεν θα το κάνω μόνος μου. Θα είναι μαζί μας όλοι αυτοί που πήραν τη θέση που παίρνουμε σήμερα με χαρά. Θα μας προσφέρουν όλα όσα έμαθαν και κάθε βελτίωση που πέτυχαν. Εκείνοι που είναι ακόμα βέβαιοι θα ενωθούν μαζί μας και δανειζόμενοι τη βεβαιότητά μας θα την ισχυροποιήσουν ακόμα περισσότερο. Ενώ εκείνοι που δεν έχουν ακόμα γεννηθεί θα ακούσουν το κάλεσμα που ακούσαμε και θα απαντήσουν όταν έρθουν να ξανακάνουν την επιλογή τους. Σήμερα δεν διαλέγουμε μόνο για τον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν, αν σκεφτόμαστε ότι έχουμε ισχυρούς συμμάχους πλάι μας, άλλους οι οποίοι το έχουν ήδη κάνει και ξέρουν πως μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς και μας εμπιστεύονται, ας κάνουμε αυτό το βήμα και ας το κάνουμε όχι μόνο το πρωί και το βράδυ, και κάθε ώρα. Να δούμε τι μας προτείνει για κάθε ώρα, Μαρία μου. Βέβαια. Στη διάρκεια της ημέρας λοιπόν, να κρατάμε το κεράκι των ιδεών αναμένο στο νου μας. Στην αρχή κάθε ώρας λέμε είμαι πνεύμα. Και μισή ώρα αργότερα θα δεχτώ το ρόλο μου στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία. Σωτηρία σημαίνει θεραπεία, να θυμίσουμε. Ναι, σημαίνει θεραπεία, σημαίνει ενθύμηση του ποιος είμαι, σημαίνει επιστροφή του νου μου στην αγάπη, στη χαρά και στην ειρήνη, στην επίγνωση ότι είμαι η αγάπη, όλα αυτά. Και όλα αυτά, κάνοντας τα σιγά σιγά, θα πηγαίνουμε όλο και πιο κοντά σε εμπειρίες οι οποίες είναι από τον αυθεντικό εαυτό μας και απαντούν εμπράκτος σε ερωτήσεις όπως αυτή που έχει κάνει η Παναγιώτα. Ουζάκι με χταποδάκι την ονομάσαμε, γιατί μας ρωτάει. Νιώθω μια μεγάλη αναστάτωση και έως αγανάκτηση καμιά φορά μέσα μου
Σαν να υπάρχουν δύο αντιπαλώμενα στρατόπεδα, κυρίως αυτό ξεκίνησε με τις 5 λεπτές επαναλήψεις. Προφανώς το εγώ θέλει τα ουζάκια του με χταποδάκι, μας γράφει. Σήμερα λοιπόν στη φράση αγάπη Είναι παντού. είναι παντού. Σκέφτηκα μήπως δω το εγώ στο φως και με αγάπη, άρα δω τον εαυτό μου σε μια ολότητα και όχι σε αντιπαράθεση. Είμαι καλά, το αντιλαμβάνομαι σωστά. Είμαι στη σωστή ή είναι κατεύθυνση του εγώ και τρικλοποδιά του. Αυτό λοιπόν ρωτάει με τα ποδάκι και ουζάκι. Και να πούμε εδώ, γιατί κάθε ερώτηση που γίνεται καταλαβαίνουμε ότι αντιπροσωπεύει όλους λίγο πολύ. Βέβαια. Ναι. Η σύγκρουση λοιπόν είναι χαρακτηριστική και συμβαίνει όταν αρχίζει η αφύπνιση. Μπορείτε να δείτε όμως το εγώ σαν ένα πρόγραμμα μέσα στο νου σας. Στην πραγματικότητα το εγώ όμως δεν μας γνωρίζει καθόλου. Όπως δεν γνωρίζει ο υπολογιστής εμάς, αλλά μπορεί όταν τον ανοίγετε, επειδή του έχετε βάλει ένα πρόγραμμα, να σας λέει «Καλημέρα Παναγιώτα», «Καλημέρα Ιουλία». Φανταστείτε λοιπόν, συνεχίζοντας αυτό το παράδειγμα, ότι πιάνετε συζήτηση με τον υπολογιστή και αρχίζει να σας λέει που δεν κάνεις αυτό, που δεν είσαι εκείνο, που το άλλο. Μολονότι ξέρετε ότι είναι απλώς ένα πρόγραμμα που σας εμφανίζει αυτές τις δηλώσεις, θα ενοχληθείτε. Γιατί ο νους το παίρνει στα σοβαρά. Το μυστικό λοιπόν είναι να μην παίρνουμε στα σοβαρά το εγώ. Το εγώ είναι ένα πρόγραμμα που λειτουργεί μηχανικά και όπως ο υπολογιστής δεν μας γνωρίζει, αλλά μπορεί να μας τα σούρνει, έτσι και εμείς χρειάζεται να διαχειριστούμε αυτό το μηχανισμό, γιατί το εγώ θα αμυνθεί στο η αγάπη είναι παντού. Γι' αυτό όταν λέει η Παναγιώτα η αγάπη είναι παντού, αυτό αμήνεται γιατί θεωρεί την αγάπη απειλή. Ακριβώς. Άρα, όταν έχουμε επιθέσεις από το εγώ, το πρώτο που έχουμε να συστήσουμε είναι μην το παίρνετε στα σοβαρά. Επειδή ό,τι και αν σας πει είναι πάντα λάθος. Το εγώ λοιπόν, όπως λες Μαρία μου, Κάνει τη δουλειά του και εμείς τη δικιά και μας. εμείς τη δική μας. Δεύτερον, να γνωρίζουμε πώς λειτουργεί με γνώμονα το φόβο και την επίθεση. Αυτά είναι τα κριτήριά του. Αυτή είναι η βάση της σκέψης του. Και τρίτον, να στραφούμε για καθοδήγηση στο Άγιο Πνεύμα, που είναι στον ορθό νου μας. Έτσι, κοιτώντας το εγώ μέσα από τα μάτια του πνεύματος, θα χαμογελάσεις και απλά θα το εγκαταλείψεις στα χέρια του οδηγού σου. Μπορούμε να ρίξουμε και μία ματιά στο κεφάλαιο 4, υποκεφάλαιο 1, που μας λέει στην παράγραφο 3, «Ποτέ δεν θα επιτεθώ στο εγώ σου, αλλά προσπαθώ να σε διδάξω πώς προέκυψε το σύστημα σκέψης του. Όταν σου υπενθυμίζω την πραγματική σου δημιουργία, το εγώ σου δεν μπορεί παρά να ανταποκριθεί με φόβο». Ναι. Οπότε να είμαστε προετοιμασμένοι, γιατί όσο προχωράμε, τόσο θα απειλείται το εγώ και θα πηγαίνει για ουζάκι με χταποδάκι. Θα έχουμε τέτοιες συγκρούσεις. Δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Την υπόλοιπη της Ανθής από την προηγούμενη πρώτη ερώτηση που είχε κάνει την ερώτηση ποιος είχε φτιάξει τελικά τον κόσμο, τον έχουν φτιάξει τα εγώ. Και συνεχίζει και ρωτάει, για ποιο λόγο συνεχίζουμε να διατηρούμε αυτόν τον κόσμο, αφού αυτός ο κόσμος είναι μια ψευδαίσθηση. Τελικά πού αποσκοπεί η διατήρησή του. Η πρώτη ερώτηση που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου είναι γιατί συνεχίζω να μην αντιδρώ με αγάπη σε οποιαδήποτε ερεθίσματα. Γιατί συνεχίζω να θυμώνω, να επιτίθεμαι, να φοβάμαι. Πού αποσκοπείς στο να συνεχίζω την επιθετικότητα και να υπακούω στο εγώ. Είναι σαν να ρωτάς το ίδιο πράγμα που μόλις ρώτησες. Το τι εξυπηρετεί αυτός ο κόσμος. Είναι μια επιλογή λοιπόν η αγάπη που δεν την κάνουμε. Και αν δούμε το πινακάκι που είχαμε δείξει και χθες. Ίσως καταλάβουμε γιατί δεν κάνουμε την επιλογή της αγάπης. Ναι. Ότι ξεκίνησαν όλα με μια σκέψη διαχωρισμού από την πηγή, αλλά δεν ξεκίνησαν κάποτε. Ισχύει και τώρα. Κάθε στιγμή που μπορώ να επιλέξω την αγάπη και δεν την επιλέγω,
Διαχωρίζομαι από την πηγή μου, που είναι η αγάπη. Δεν... Διαχωρίζομαι από τον εαυτό μου, που είναι η αγάπη. Ναι. Και είναι κάτι που δεν έγινε μία στιγμή στον χρόνο και από τότε υφιστάμεθα τα αποτελέσματα. Είναι κάτι το οποίο το επιλέγουμε διαρκώς. Ναι. Γι' αυτό και διατηρείται. Και στη συνέχεια, εξαιτίας αυτής της σκέψης διαχωρισμού, βρεθήκαμε και βρισκόμαστε κάθε φορά που διαχωριζόμαστε σε μια κατάσταση φόβου. Θα τιμωρηθούμε γιατί υπάρχει η δεύτερη επιλογή της αγάπης, την οποία δεν την επιλέγουμε. Όταν λοιπόν μέσα μου γνωρίζω ότι το νιώθω και διαισθητικά, ότι εκτός από την επίθεση έχω και την επιλογή της συγχώρεσης ή της αγάπης και δεν επιλέγω το δεύτερο, νιώθω πάντα ενοχή και πάντα φόβο ότι θα τιμωρηθώ. Γιατί δεν επιλέγω την αλήθεια μέσα μου. Βεβαίως, το αποθώ, αποσυνδέομαι, το αρνούμε. Έτσι δεν είναι στη συνείδησή μου. Δεν είναι στη συνείδησή μου, αλλά δουλεύει υπόγεια από το υποσυνείδητο. Γι' αυτό το λόγο κάνουμε προβολή πάνω στο Θεό, πάνω στους άλλους και καταφεύγουμε μέσα σε αυτή την ψευδαίσθηση χωρόχρονου ότι είμαι ένας ιδιαίτερος εαυτός και μέσα σε αυτές τις μορφές και σε αυτόν τον κόσμο κρύβομαι για την πράξη της παραβίασης που κάνω, της παραβίασης που αλλιώς θα τη λέγαμε για την άρνηση της άλλης επιλογής που έχω. Χρειάζεται κάπου να κρυφτώ να μην με βρει η τιμωρία της αγάπης, η οποία βεβαίως λίγο λογικά να το σκεφτούμε δεν θα έρθει ποτέ να μας τιμωρήσει. Αντί δηλαδή να καταφύγω στον κόσμο των ομορφών, να καταφύγω στον ορθό νου και να ζητήσω βοήθεια από το πνεύμα. Έτσι το λάθος διορθώνεται μέσα από το πνεύμα και από τον άλλον οδηγό. Αλλάζω λοιπόν οδηγό. Αντί για το εγώ πάω στο πνεύμα. Συνεπώς, για να γυρίσουμε, Ουλία μου, την τοποθέτηση που έκανες στην ερώτηση που είχε η Ανθή, δεν είναι γιατί το διατηρούμε ακόμα, αλλά γιατί ακόμα διατηρώ τον φόβο ή την επίθεση ή γιατί ακόμα διατηρώ την επιλογή του εγώ και όχι την επιλογή του άλλου οδηγού. Η απάντηση σε αυτό είναι η απάντηση που αναζητάμε. Ναι. Το διατηρούμε λοιπόν γιατί έχουμε ξεχάσει ποιοι είμαστε και καθώς το έχουμε ξεχάσει έχουμε ταυτιστεί με τις προτάσεις του εγώ για το ποιοι είμαστε. Βρισκόμαστε σε μια κατάσταση φόβου, ενοχής, λύθης και δεν εμπιστευόμαστε ούτε το Θεό ότι θα γυρίσω εκεί και εκείνος θα με αγκαλιάσει σαν τον Άσο το Ιώ, θα με πάρει πάλι πίσω. Υπάρχει κάτι μέσα στη συλλογική ψευδαίσθηση της ανθρωπότητας ότι ο Θεός θα τον τιμωρήσει για την αμαρτία του, για την ενοχή του, για την παράληψή του. Και ότι δεν επιλέγει την αγάπη συνεχώς. Η δεύτερη ερώτηση που κάνει η Ανθή είναι πώς ερμηνεύουν τα μαθήματα θαυμάτων τη σχέση της βιολογίας μας με την ιερή μας ουσία. Η απάντηση είναι καταρχάς, είναι σαν να ρωτάς πώς ερμηνεύουν τα μαθήματα θαυμάτων ή πώς τοποθετούνται στη σχέση σώματος και πνεύματος. Η απάντηση σε αυτό είναι ότι δεν έχουν καμία σχέση. Το ένα είναι ψευδαίσθηση, το άλλο είναι η αλήθεια. Άρα, Μαρία μου, για τα μαθήματα θαυμάτων, η αντίληψη ότι έχουμε σώμα αναγνωρίζεται ως μία ψευδαίσθηση που εμείς την πιστεύουμε για αληθινή και επειδή την πιστεύουμε για αληθινή, χρησιμοποιεί αυτή την ψευδαίσθηση που έχουμε φτιάξει για να επικοινωνήσει μαζί μας μέσω αυτού που νομίζουμε ότι είναι τα μάτια και τα αυτιά του σώματος για να μας θυμίσει ότι είμαστε πνεύμα, όπως λέει το σημερινό μάθημα. Ακριβώς, ακόμα και το βιβλίο των θαυμάτων είναι ένα υλικό αντικείμενο το οποίο χρησιμοποιείται για να επικοινωνήσει μαζί μας στο επίπεδο που εμείς μπορούμε να αντιληφθούμε αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι σαν το παράδειγμα που είχαμε πει τις προάλλες ότι εάν έχουμε μία γλώσσα που έχει χιλιάδες, εκατομμύρια λέξεις, αλλά τις έχουμε ξεχάσει και έχουμε μείνει με 10 λέξεις, κάποιος για να μας θυμίσει τις υπόλοιπες αναγκαστικά θα χρησιμοποιήσει αυτές τις μόνο 10 λέξεις για να μας πει όλες τις εκατομμύρια άλλες. Ακριβώς, ωραίο παράδειγμα. Απλό και κομψό. Η τελευταία ερώτηση της Ανθής είναι: μου είναι δύσκολο να δω ένα πράγμα που δημιουργώ με τα ίδια μου τα χέρια και συμμετέχω στη δημιουργία του, να δω
ότι είναι μια εικόνα που προβάλλει ο νους μου. Τι γίνεται λοιπόν κατά τη διάρκεια αυτών των κατασκευών με τα ίδια μου τα χέρια ή κατασκευών όπως φτιάχνω ένα σπίτι, εκδίδω ένα βιβλίο, σε σχέση με την εικονοποίηση που αναφέρατε. Μα τα ίδια τα χέρια είναι μια εικόνα, Μα, ούτως ή άλλως. τα ίδια τα χέρια είναι μια εικόνα. Ακριβώς. Αν όμως αυτό το αφήσουμε σε μεταγενέστερο στάδιο, μπορούμε να πούμε ότι φυσικά όταν πάμε να φτιάξουμε κάτι με τα χέρια μας, το έχουμε εικονοποιήσει πριν. Το σπίτι που θέλω να φτιάξω ήταν μια εικόνα στο νου μου και μετά καλώ τους μηχανικούς να το φτιάξουμε. Τα πάντα ξεκινάνε από μια εικόνα. Όλα. Ακόμα και οι αδερφοί Ράιτ συνέλαβαν με το νου τους κάτι βαρύτερο του αέρα να πετάει και μετά επεδίωξαν να δώσουν μορφή στο περιεχόμενο που είχε η εικόνα τους στο νου τους. Και έφτιαξαν το πρώτο αεροπλάνο. Και έφτιαξαν το πρώτο αεροπλάνο. Άρα λοιπόν το να φτιάχνω πράγματα με τα χέρια μου είναι δίνω μορφή στο περιεχόμενο της εικόνας που έχω στο νου μου. Οπότε, όπως το ρωτάει η Ανθή, είναι κάπως σαν να ξεχωρίζει λίγο και σαν να λέει εγώ το σώμα μου είναι αληθινό, αλλά αυτό που φτιάχνω με τα χέρια μου, πώς θα μου πεις ότι είναι μια εικόνα. Πρέπει να δω λοιπόν ότι η εικόνα είναι και η εικόνα που έχω για το σώμα μου και για αυτό που φτιάχνω. Αν θα το μεταφέραμε στο παράδειγμα του ονείρου, μέσα στο όνειρο το σώμα που βλέπουμε να έχουμε και αυτά που δημιουργεί, φτιάχνει, κατασκευάζει το σώμα μας είναι εξίσου εικονικά. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι. Μμ. Η ταύτιση βέβαια, η μεγάλη ταύτιση και η αιμονική και δεν γίνεται αλλιώς προς το παρόν στάση που έχουμε και τάση να είμαστε ταυτισμένοι με το εγώ είναι τόσο μεγάλη που δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τον εαυτό μας από το σώμα μας εύκολα. Σε έναν διαλογισμό όμως αυτό μπορεί να συμβεί. Και θα έχουμε την ευκαιρία αυτό το Σαββατοκύριακο στο σεμινάριο της συγχώρεσης να κάνουμε πολύ περισσότερες επισκέψεις στον ορθό νου, να έχουμε εμπειρία και με άλλους διαλογισμούς πώς είναι να σκεφτόμαστε και να ζούμε μέσα από τον ορθό νου, από αυτή την περιοχή που περιέχει όλη την επανόρθωση και όλη την αληθινή εξηλαίωση που έχει τόση χαρά μέσα. Αυτά για σήμερα. Ας θυμόμαστε ότι είμαστε πνεύμα και ας λειτουργούμε από τις ποιότητες αυτές. Χαίρετε. Καλημέρα σας.